Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 19 Οκτωβρίου του 2024. Σαν σήμερα ξεκίνησε η μάχη των Γιαννητσών, η οποία ολοκληρώθηκε σαν αύριο, 20 Οκτωβρίου του 1912, η κρισιμότερη μάχη μετά εκείνη τη μάχη του Σαρανταπόρου. Τρομερή μάχη και εκείνη. Μόνον όταν πάτε επί τόπου, πηγαίνετε στο Χάνι Καραγόγου, πώς το λένε αυτό, εκεί πριν το Σαραντάπορο, σταματήστε. Αν πάτε κάποια στιγμή από Λάρισα προς Κοζάνη μέσω Σαρανταπόρου, έχει εκεί ένα χώρο που μπορείτε να δείτε πώς εξελίχθηκε η μάχη και εκεί θα καταλάβετε, είτε είστε στρατιωτικοί είτε όχι, κάτω από πόσο δύσκολες συνθήκες ο ελληνικός στρατός, σε υπερκείμενο έδαφος ο τουρκικός, ο Οθωμανικός στρατός, οχυρωμένος με πυροβολικό, αναπεπταμένο έδαφος ο επιτιθέμενος, όλα ήταν στις βάρος μας. Κι όμως εκεί τους νικήσαμε για να ανοίξει ο δρόμος μετά να απελευθερωθεί η Κοζάνη, η Καστοριά, νομίζω και η Φλόρινα, και μετά να συνεχιστεί η Βέρεια και μετά να συνεχιστεί η προέλαση του ελληνικού στρατού στα Γιαννητσά, στη λίμνη των Γιαννητσών, σε μια πολύ δύσκολη και εκεί τοποθεσία, με τον Οθωμανικό στρατό πάλι σε υπερκείμενο έδαφος, μετά από 2 μέρες σκληρού αγώνα. Αύριο θα πούμε μερικές λεπτομέρειες και από εκεί και μετά άνοιξε ο δρόμος για την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης. Αυτά λοιπόν τα επαιτειακά. Απλά να σας πω ότι δεν έχω συνέλθει ακόμα από την ύβρι που απίφθενε ο Πρωθυπουργός εναντίον των Ελλήνων, μιλώντας για πατριώτες της φακής και για υπερπατριώτες, πώς τους είπε, οι οποίοι θα βάλουν την ουρά τους στα σκέλια. Αν θεωρώ ότι ο Πρωθυπουργός είναι Πρωθυπουργός όλων των Ελλήνων, πρέπει να είναι προσεκτικός στις δηλώσεις του. Ξέρετε, παρακολουθώ για να είμαστε και εδώ και συνεπείς με αυτά που κάνουμε, τις δηλώσεις όλων των Πρωθυπουργών όλων των χωρών. Ειδικά όταν βρίσκονται στο εξωτερικό και όχι μόνο. Δεν τους έχω δει να βρίζουν τους πολίτες, πραγματικά. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Κάτι συμβαίνει. Και ξέρετε τι μπορεί να συμβαίνει? Δεν θέλουν να μας παραδώσουν ένα ήρεμο Αιγαίο, όπως λένε. Είδα μια συνέντευξη του κυρίου Γεραπετρίτη που τόνιζε ότι στην Κάσο σε άλλες περιπτώσεις θα είχαμε κρίση, ενώ δεν είχαμε κρίση εδώ. Δηλαδή προσέξτε πού επικεντρώνουμε, στο αν έγινε κρίση ή όχι, και όχι στο αν προστατεύτηκαν τα εθνικά μας συμφέροντα και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Εδώ κάτι συμβαίνει. Πιθανόν, για να μην πω πιθανότατα, γιατί κάτι πήρε ταυτή μου, της ρύθμισης και της διευθέτησης στο Αιγαίο θα ακολουθήσουν οι επενδύσεις στο Αιγαίο, στις οποίες επενδύσεις, ξέρετε, αυτοί που προωθούν το σχέδιο θα έχουν και ένα μερίδιο. Και δεν έχει να κάνει μόνο με τις ανεμογεννήτριες. Αυτός είναι ο στόχος τους και όχι η ειρήνη. Αυτά είναι παραμύθια της χαλιμάς. Η ειρήνη εξασφαλίζεται όταν δείχνεις αποφασιστικότητα στην υπεράσπιση των κυριαρχικών του δικαιωμάτων και φυσικά και της εθνικής σου κυριαρχίας. Τότε εξασφαλίζεται η ειρήνη. Όταν δείχνεις υποχωρητικότητα, στο τέλος αυτό θα σε οδηγήσει σε πόλεμο, διότι δεν μπορείς να υποχωρήσεις συνέχεια, κάπου θα σταματήσεις. Δεν μπορείς, θα πέσεις στον τοίχο και εκεί αρχίζει ο πόλεμος. Λοιπόν, τι να πω, δεν ξέρω. Διαβάζω και ορισμένους τύπους στο διαδίκτυο οι οποίοι υπερασπίζονται. Πραγματικά δεν βρίσκω λόγια. Να μην κάνω χαρακτηρισμούς και εγώ τώρα, δεν βρίσκω λόγια. Είπαμε να υπερασπιζόμαστε τα καλά και τα κακά να τα κριτικάρουμε. Αυτός είναι ο ρόλος του πολίτη. Δεν γινόμαστε παπαγαλάκια κανενός. Λοιπόν, Τσαρκοβίστας Δημήτρης. Κύριε Καλετερίδη, σας παρακολουθώ χρόνια, σημειωτέων ότι σας είχα διοικητή στην ύλη πυροβολητών ασερματιστών στο ΚΕΤ το 1983. Τότε ήμασταν πιο σκληροί από το χάλευα της θωράκισης του άρματος, ενώ πιο σκληροί στη δουλειά, στην ανθεκτικότητα. Τώρα σιγά σιγά
χαλβαδοποιούμαστε. Δυστυχώς. Τότε δεν υπήρχε μέρα, νύχτα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, δουλειά. Σκληρή δουλειά, για να έρχονται σήμερα να μας λένε ότι θα βάλουμε και την ουρά στα σχέλια. Πραγματικά τι να σας πω τώρα, Τέλος πάντων, σας γράφω ενώ παράλληλα παρακολουθώ την εκπομπή σας. Από πολύ καιρό ήθελα να σας πω τη γνώμη μου σε ό,τι έχει σχέση με αυτά που πραγματεύεστε. Τα εθνικά θέματα κατά κύριο λόγο και όχι μόνο. Παρακολουθώ και άλλους που συμπλήρωνουν με τη δική σας γνώμη και οι εκπομπές τους προβάλλονται από το κανάλι σας. Η δική μου άποψη και γνώμη ταυτίζεται απολύτως με τη δική σας και αυτό με οδήγησε στο να εγγραφώ στο συμμετέχω. Οι δεσμοί που αναπτύσσονται στο στρατό, όταν υπάρχει ειλικρίνεια και ένας κοινός στόχος να υπηρετήσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα, κρατάνε από το 1983 μέχρι σήμερα, ασχέτως και αν δεν συναντηθήκαμε. Θέλω όμως να σας πω το εξής. Πιστεύω πως καλές οι εκπομπές, καλές οι παρεμβάσεις, καλές οι παρουσιάσεις σε διάφορα κανάλια. Θεωρώ όμως πως η γνώμη σας και όχι μόνο η δική σας δεν φτάνει μέχρι εκεί που πρέπει. Πόσοι είμαστε που παρακολουθούμε τις εκπομπές? 2, 3, 5, 50.000 άνθρωποι. Φτάνουμε να ανατρέψουμε την κατάσταση? Κατά την άποψή μου, μπορεί να κάνω λάθος, αυτό δεν φτάνει. Βλέπετε και βλέπουμε πού οδηγείται η πατρίδα. Αλλά και εσείς ως ειδικότερα, αλλά και εμείς με τα λίγα που καταλαβαίνουμε. Δεν καταλαβαίνετε λίγα. Μερικές φορές καταλαβαίνετε πιο πολλά από τα δικά μας, γιατί το κεφάλι μας εδώ κλουβιαίνει από τα τόσα πολλά που προσπαθούμε να... Πιο καθαρό μάτι έχουν ορισμένοι πολίτες. Θα το πω καθ' υπερβολήν. Τι περιμένετε και δεν παίρνετε σβάρνα τη χώρα από τον Εύρο μέχρι το Καστελόριζο, χωριό το χωριό, πόλη την πόλη, για να μην πω γειτονιά τη γειτονιά, και να ενημερώσετε τον κόσμο για το πού πάνε όλοι αυτοί που απεργάζονται την ενσυνείδητη καταστροφή της πατρίδας. Αν δεν το κάνετε εσείς που έχετε τη γνώση, ποιος θα το κάνει, ποιον περιμένετε να το κάνει? Αυτοί έχουν τα μεγάλα κανάλια, τα κρατικά κανάλια, τον τύπο, τα μέσα, τον κρατικό μηχανισμό, όλα με το μέρος τους. Ομολογώ πως έγραψα και σε κάποιους άλλους τη γνώμη μου, σε αντιστρατήγους κτλ. Και η απάντηση περίπου ήταν: κάνουμε ό,τι μπορούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο. Ο κόσμος όμως δεν ενημερώνεται, είτε γιατί δεν έχει τη δυνατότητα, είτε γιατί δεν ξέρει, είτε γιατί είναι βυθισμένος στην απόλυτη δυστυχία και δεν μπορεί να καταλάβει τι τον περιμένει. Κλείνω πιστεύοντας πως η καλύτερη ενημέρωση, χωρίς να απορρίπτω βέβαια την υπάρχουσα, είναι διαζώσεις και συνεχή προβολή των εθνικών θεμάτων που με μαθηματική ακρίβεια οδηγούν την πατρίδα στην απόλυτη καταστροφή σε όλους αυτούς που μπλέξαμε, και δεν φαίνεται να υπάρχει τρόπος να τους ξεφαρτωθούμε. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Δημήτρη, εντάξει, το αφήνω και στην κρίση του κόσμου. Σωστά. Όλα όσα λες είναι σωστά και έγραψες και με ευθυκρισία. Τώρα, εδώ έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Ευαγγέλου από τις Ηνωμένες Πολιτείες μας γράφει. Σας ευχαριστώ θερμά για την αναφορά σας στην παρέμβασή μου και για τη σχετική ενημέρωση. Η προσπάθειά σας για αντικειμενική, πατριωτική και κατά το δυνατόν πλήρη ενημέρωση των ακροατών σε θέματα εθνικά και γεωπολιτικά είναι οι λόγοι που σας ακούμε σχεδόν καθημερινά. 3 θέματα έχω να αναφέρω. Η υποκατάσταση των εισαγωγών δεν είναι αυτός σκοπός και να εξηγήσω γιατί, λέει. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι Έλληνες επιχειρηματίες δεν πρέπει να παράγουν για να υποκαταστήσουν τα εισαγόμενα προϊόντα και υπηρεσίες, μακάρι να μπορούν και να κερδίζουν. Δεν θέλουμε όμως να παράγουν προϊόντα χαμηλότερης ποιότητας και ακριβότερα από τα ξένα και επιπλέον να επιδοτούμε τις ζημιές τους. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο, συμφωνώ απολύτως. Πώς να παράγουμε, για παράδειγμα, καθημερινής χρήσης ρουχισμό, οδοντόκρεμες και απλά ψυγεία, όταν έχεις τα κινέζικα, αμερικάνικα και γερμανικά αντίστοιχα, τα οποία είναι πολύ φθηνά, ποικιλόμορφα, προσεγμένα, πατενταρισμένα και ανθεκτικά? Οι ελληνικές επιχειρήσεις έχουν ή πρέπει να έχουν τις ευκαιρίες να παράγουν ανταγωνιστικά με κεφαλαία προϊόντα και υπηρεσίες, ακόμα και για υποκατάσταση των εισαγωγών. Και έχουν τις δυνατότητες και υπάρχει πλούσιο ανθρώπινο κεφάλαιο. Και για την φρόνιμη χρηματοδότησή των να μεριμνήσει το κράτος, εάν οι τράπεζες και οι άλλοι πιστωτές έχουν άλλα ενδιαφέροντα. Τους επιμέρους κλάδους αναφοράς των θα τους βρουν οι ίδιες, ιδιαίτερα εκεί που έχουμε συγκριτικά πλεονεκτήματα. Αρκεί οι θεσμοί
να μην τους δημιουργούν προβλήματα με αρνητικές παρενέργειες. Αυτό είναι καταλύτης. Βεβαίως, εάν τίθεται θέμα εθνικής ασφάλειας που υπαγορεύει την εγχώρια παραγωγή δεδομένων αγαθών και υπηρεσιών, τότε η επιδότηση είναι αναγκαία και η εποπτεία της επιδότησης αναγκαιότερη. Εδώ μας λέει στην ουσία ο κύριος, πώς είπαμε, Παναγιώτης Ευαγγέλου, μας λέει ότι δεν είναι αυτός σκοπός να παράγεις προϊόντα για να υποκαταστήσεις τα εισαγόμενα. Αυτός σκοπός, γιατί αν το κάνεις αυτό με επιδοτήσεις, στο τέλος δεν πετυχαίνεις τίποτα. Πρέπει να έχουμε ανταγωνιστικά, ποιοτικά, ανθεκτικά, να ανταγωνίζονται τα ξένα και να τα βλέπει ο άλλος στη σειρά, ένα ψυγείο ελληνικό, ένα κινέζικο, ένα αμερικάνικο και ένα σουηδικό, έχουν και αυτοί κάτι, και να πει, εσύ, η τιμή είναι σχεδόν ίδια. Δεν παίρνω και ένα ελληνικό, γιατί να παίρνω και να ταΐζω τους ξένους. Και υπό την προϋπόθεση φυσικά ότι είναι ανθεκτικό. Εντάξει, αλλά χωρίς επιδοτήσεις, μόνο με ανταγωνιστικά κριτήρια. Προημερών 3 οικονομολόγοι. Ντάρον Ατζέμογλου, δεν είναι τουρκικής καταγωγής, είναι Αρμένιος, τον οποίο τον έχει εκδιώξει το τουρκικό κράτος. Σάιμον Τζόνσον και Τζέιμς Ρόμπισον βραβεύτηκαν με Νόμπελ Οικονομίας για τις εργασίες τους με θέμα τους παράγοντες που προσδιορίζουν την οικονομική εξέλιξη των χωρών. Βασικό του συμπέρασμα, οι θεσμοί των χωρών. Όσο περισσότερο οι θεσμοί είναι συμπεριληπτικοί, δηλαδή λειτουργούν για τους πολλούς και όχι για την ελίτ και απομυζούν τους περισσότερους, τόσο μεγαλύτερη η οικονομική ανάπτυξη. Δυστυχώς δεν άφησαν οι Άγγλοι τον Καποδίστρια να φτιάξει ελληνικό κράτος. Συμφωνώ, Παναγιώτη, 100%. Οι θεσμοί εδώ, σας είπα, οι ίδιοι μου τα λένε τώρα, εντάξει, ίσως και αυτά που λέω τώρα να του κλείσουν τα σώματά τους να μου μιλάνε. Για συγκεκριμένο υπουργό που έχει και τώρα κορυφαία θέση, μου είπε, βουλευτής, πήγε να του έλεγα τα θέματα της περιοχής μου. Ήταν σαν να μη με άκουγε. Η μοναδική του φροντίδα είναι να εξυπηρετεί τα μεγάλα συμφέροντα. Και τώρα είναι κορυφαίος. Κορυφαίος. Δείτε μια συνέντευξη που πήρε η Όλγα Τρέμι από κάποιον, θα καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, σε πλήρη αντίθεση, λέει εδώ ένα θέμα που είχε με τον κύριο Παυλόπουλο, ο οποίος δημοσίευσε ένα άρθρο στη Real News και ισχυρίζεται ότι οι αγορές και οι τράπεζες επικυριαρχούν το θεσμό και είναι υπεύθυνες για όλα τα κακό κείμενα στην Ελλάδα και αλλού. Και είπε ότι δεν είναι έτσι, η φύση των λύκων είναι γνωστή, λέει. Ανεμπόδιστοι θα κατασπαράξουν το κοπάδι. Η κοινωνία τοποθετεί έναν τσοπάνι, θεσμό, και του δίνει εφόδια και εντολές για να προστατεύσει το κοπάδι. Όμως παρά την παρουσία του τσοπάνι, οι λύκοι συνεχίζουν να αρπάζουν πρόβατα και είναι εμφανής ο κίνδυνος να κατασπαράξουν και τον ίδιο τον τσοπάνι και μετά όλο το κοπάδι. Ο τέος πρόεδρος φτάνει μέχρι εδώ και ρίχνει όλη την ευθύνη στους λύκους για αυτήν την κατάσταση. Δεν διερωτήθηκε έστω και τυπικά εάν ο τσοπάνης είναι ανεπαρκής, παραπλανητικός, μεροληπτικός και απρόσεκτος στα μέτρα προφύλαξης του κοπαδιού που έλαβε και εννοεί τους θεσμούς. Διευκρίνηση. Με τον όρο θεσμό εννοούμε κάθε τύπου δημοσίου συμφέροντος και κοινωνικής συμπεριφοράς. Από το Σύνταγμα, Βουλή, βουλευτές, κυβέρνηση, κόμματα, πολιτικές αξίες, περιφερειακές και δημοτικές αρχές, δικαιοσύνη, δημόσιες υπηρεσίες και οργανισμοί, εκπαίδευση, συνδικαλισμός, οργανώσεις, πληροφόρηση και ενημέρωση, έρευνα και κοινοποίηση, ανεξάρτητες αρχές, διαφάνεια, ιδρύματα σκέψεων, φακελάκι, πολεοδομία, τράπεζες κλπ. Άρα, σύμφωνα με τους τελευταίους νομπελίστες της οικονομίας, η Ελλάδα έχει ανάγκη επανίδρυσης των θεσμών για να υπηρετούν αποτελεσματικά τους πολλούς. Τα πράγματα είναι απλά. Η Ελλάδα χρειάζεται κανονική δημοκρατία. Δεν υπάρχει δημοκρατία, ξέρετε, άμεση, έμεση, ισλαμική, λαϊκή, κοινοβουλευτική. Αυτά είναι παραμύθια. Μία είναι η δημοκρατία. Η δημοκρατία είναι αυτή στην οποία αποφασίζουν οι πολίτες. Ο ισχυρότερος θεσμός είναι ο πολίτης. Ας κάνουν λοιπόν, ας κινηθούμε όλοι. Να σας πω την αλήθεια, ο Σταύρος το ξέρει το έργο αυτό καλά, πώς μπορούμε να φτάσουμε στην κανονική δημοκρατία, και τότε οι πολίτες θα πάρουν αποφάσεις. Αν κάνουν λάθος στην επόμενο δημοψήφισμα θα το διορθώσουν, διότι θα διορθώσουν το λάθος που έκαναν οι ίδιοι. Στο μεθεπόμενο ακόμα περισσότερο θα οξυνθεί το κριτήριο η κρίση
των πολιτών και θα έχουμε ένα κανονικό κράτος. Ιδάλλως, οι πρεσβείες και τα τζάκια. Οι πρεσβείες, τα τοπικά συμφέροντα και τα τζάκια. Αυτό είναι το τρίγωνο του διαβόλου. Πρεσβείες, τοπικά μεγάλα συμφέροντα και τζάκια, πολιτικά τζάκια. Το τρίγωνο του διαβόλου που οδηγεί τη χώρα κατά διαβόλου. Εντάξει. Συνεχίζει λοιπόν ο φίλος μας. Επειδή ο ξένος παράγοντας σε συνεργασία με τους ντόπιους έχουν τόσο αρνητικά επηρεάσει την εξέλιξη και την οικονομία της Ελλάδας, διερωτώ με αν αυτοί που κατέχουν ή θα κατέχουν δυνητικά κρίσιμες θέσεις πρέπει να υποβάλουν πέρα από το πόθεν έσχες και μία υπεύθυνη δήλωση για τις όποιες σχέσεις τους και με ποιους ξένους παράγοντες, ιδιώτες, ιδρύματα, υπηρεσίες, κράτη κλπ. Με ποιους έχουν σχέσεις. Να υποβάλλονται δε και τα δύο στη Βουλή και στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών για έλεγχο και διαφάνεια. Με ποινές κολοκοτρονέικες, φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους. Μήπως και περιορίσουμε το πρόβλημα. Ποια είναι η γνώμη σας? Την είπα πριν από λίγο. Διότι και οι θεσμοί, αν είναι διαβρωμένοι, κάνει άλλος ένα χαρτί το οποίο θα πει ότι θέλει. Άλλα πράγματα χρειάζονται. Δημοκρατία. Είπαμε ότι ο πολίτης είναι το υψηλότερο αξίωμα σε μια δημοκρατία. Δεν είναι ο πρόεδρος της δημοκρατίας. Αυτοί είναι διαχειριστές. Ο πολίτης. Αυτή είναι η άποψή μου. Παναγιώτη Ευαγγέλου, υγιένεται. Λοιπόν, σήμερα ήταν στην Κωνσταντινούπολη, όχι στην Άγκυρα, ο Αράγτζη, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν. Υπόψη είναι ότι ο πρόεδρος του Ιράν είναι από πατέρα Αζέρο και από μητέρα Κούρδισσα. Από ό,τι ακούω μιλάει και κουρδικά. Φαρσί. Τα φαρσί είναι τα πέρσικα φυσικά. Φαρσί εμείς όταν λέμε φαρσί εννοούμε τα ξέρει απ' έξω. Λοιπόν, πήγε ο Αράγτζης στην Κωνσταντινούπολη και μίλησε με τον Φιντάν. Θα δούμε παρακάτω τι είπε. Απλά έγραψα ένα κείμενο, θέλω να το δούμε μετά, για το ποιοι είναι ακριβώς οι φόβοι της Τουρκίας από αυτά που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή, γιατί υπάρχει αυτή η ανησυχία και γιατί η Τουρκία κάνει κινήσεις να τα βρει με τους δικούς της Κούρδους για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τα επερχόμενα από θέσεως σχετικής ισχύως. Δηλαδή αν πάρει τα 20 εκατομμύρια των Κούρδων μαζί της, δίνοντας κάποια ξεροκόμματα όπως είπαμε, μπορεί όντως να ασκήσει επιρροή και στους Κούρδους κυρίως του Ιράκ και της Συρίας και έτσι να αποδυναμώσει το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν που θέλει ένα ενιαίο ενωμένο Κουρδιστάν, θέλει δικαιώματα βασικά και κυρίως να εξουδετερώσει την απειλή που σύμφωνα με την Τουρκία αρχίζει και γίνεται εμφανέστερη μέρα με τη μέρα στη βορειοανατολική Συρία. Λοιπόν, για να δούμε τι έγραψα και θα δούμε αν χρειάζεται και λίγο παραπάνω σχολιασμός. Πάντως, κατά την άποψή μου, είναι το σημαντικότερο ζήτημα που θα πρέπει να παρακολουθεί το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, το Υπουργείο Άμυνας και οι λοιπές υπηρεσίες. Αν και η Ελλάδα, ξέρετε, για να γίνει αυτή η προσέγγιση, οι Τούρκοι έβαζαν όρους για να αρχίσουν να μιλούν με την Ελλάδα. Μεταξύ αυτών ήταν να διώξουμε και τους Κούρδους από το Λαύριο, από τον καταβλισμό τον προσφυγικό. Αλλού δείχνουμε αγάπη για τους πρόσφυγες, εκεί τους κλείσαμε τον καταβλισμό. Και η Ελλάδα το έκανε. Πήγαν οι Αμερικανοί εκεί, όπως είπαμε, πήγαν ανοιχτά με τα αυτοκίνητά τους, στις πινακίδες τους και είπαν τι θέλετε, λέει θέλουμε, γιατί είστε εδώ, πού να πάμε, λέει, δεν μπορούμε να πάμε μέσα στους τζιχαντιστές. Πρόσφυγες είμαστε, ορίστε μπείτε μέσα, δείτε γυναίκες, παιδιά, τραυματίες, βασανισμένοι άνθρωποι, βιασμένοι από τους συμμάχους σας τους Τούρκους. Πήγαν λοιπόν, τους είδαν, συνεννοήθηκαν με την κυβέρνηση και λέει δώστε τους καθεστώς πολιτικού πρόσφυγα. Τους έδωσαν σε ορισμένους, στους περισσότερους δηλαδή, και έκλεισαν ένα πρωί, 3 η ώρα το πρωί, πήγαν με τρόπο που είναι αχαρακτήριστος, τους πέταξαν από εκεί για να ικανοποιήσουν την Τουρκία. Δεν πούλησε ο Σιμίτης μόνο τους Κούρδους, τους πούλησαν και αυτοί εδώ. Άλλωστε αυτοί είναι Σιμιτικοί που κυβερνούν τώρα
μέχρι το κόκαλο. Πιο σημαντική από το Σιμίτη, αυτοί που κυβερνούν τώρα. Αφήστε τι λένε ταμπέλες στα κόμματα. Αυτά είναι για... Μην πω τώρα και δεν θέλω να χαρακτηρίζω, είπαμε. Το κουρδικό είναι μακράν το σημαντικότερο πρόβλημα της Τουρκίας, στην επικράτεια της οποίας κατοικεί το ίμιση των 40 εκατομμυρίων Κούρδων, στους οποίους το τουρκικό κράτος δεν αναγνωρίζει κανένα δικαίωμα που σχετίζεται με τη γλώσσα, τον πολιτισμό και την εθνική του ταυτότητα. Κανένα. Το 1992, με την επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου, την παρακολουθήσαμε τότε και υπηρεσιακά δηλαδή, μπήκαν τα θεμέλια του πρώτου αυτόνομου κουρδικού κράτους, το οποίο αναγνωρίστηκε από τη Βαγδάτη και από τη διεθνή κοινότητα με το Σύνταγμα του 2005. Έκτοτε αυτό το κράτος διαθέτει πρόεδρο της Δημοκρατίας, πρωθυπουργό, Υπουργικό Συμβούλιο και Βουλή και όλοι οι θεσμοί είναι κουρδικοί σε αυτή την περιοχή. Με εξαίρεση την εξωτερική πολιτική και την άμυνα. Αν και έχουν στρατό και φυλάνε τα σύνορά τους, αλλά δεν μπορούν να κάνουν αυτόνομα παραγγελίες στρατιωτικού υλικού. Δηλαδή να έχουν πολεμική αεροπορία και ναυτικό δεν μπορούν να έχουν και στρατό έχουν. Το 2011 ξεκίνησε η λεγόμενη Αραβική Επανάσταση στη Συρία, με την Τουρκία να παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στην επιχείρηση ανατροπής του Άσαντ, μετά την οποία ο Ερντογάν σχεδίαζε να μετατρέψει τη Συρία, αφού ανατρέψει τον Άσαντ δηλαδή, σε νεοοθωμανικό βιλαέτη, διοικούμενο από στελέχη της υπ' αυτόν διοικουμένης μουσουλμανικής αδελφότητας. Ο Ερντογάν ήταν και παραμένει ο αρχηγός της μουσουλμανικής αδελφότητας. Όμως στην πολιτική μερικές φορές, ενώ υπολογίζουμε σε πολλαπλασιασμό, τελικά μας βγαίνει διαίρεση. Έτσι ο Ερντογάν με την πολιτική του, αντί να ανατρέψει τον Άσαντ, βοήθησε στην πράξη να δημιουργηθεί το δεύτερο αυτόνομο κουρδικό κράτος, αυτό της Ροζάβα, το οποίο λειτουργεί από το 2014, χρονολογία που άρχισε και η συνεργασία των Κούρδων του PYD-YPG με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτό που μένει είναι να προχωρήσει και η Δαμασκός σε αναθεώρηση του συντάγματος, όπως έκανε η Βαγδάτη, και σε αναγνώριση της αυτονομίας των Κούρδων, άρα και στο κράτος της Ροζάβα. Αυτό, η διαδικασία είναι σε εξέλιξη. Απλά αντιστέκεται η Δαμασκός, λέει δεν μπορώ να δώσω αυτονομία, να δώσω κάποια δικαιώματα, εκεί υπάρχει όμως διαδικασία. Η Τουρκία θεωρεί την υποστήριξη που παρέχουν οι ΗΠΑ στο PYD και YPG. PYD είναι κόμμα της Δημοκρατικής Ενότητας, YPG είναι μονάδες προστασίας του λαού. Είναι δηλαδή η πολιτική και στρατιωτική πτέρυγα. Η Τουρκία θεωρεί την υποστήριξη των ΗΠΑ σε PYD και YPG ως το μεγαλύτερο πρόβλημα στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις, κάτι που την έχει οθήσει σε αναζήτηση λύσης στο πρόβλημά της, αυτό της Ροζάβα, στη Μόσχα, στην Τεχεράνη και στη Δαμασκό. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, η Τουρκία θεωρεί ότι ο πόλεμος που διεξάγει το Ισραήλ κατά της Χαμάς και της Χεσμολάχ θα επεκταθεί και θα αγγίξει και την ίδια. Επίσης φοβάται ότι η ενδεχόμενη ανατροπή του Ισλαμικού καθεστώτος στην Τεχεράνη, μετά από έναν πόλεμο Ισραήλ-ΗΠΑ κατά του Ιράν, θα οδηγήσει στην ίδρυση ενός τρίτου αυτόνομου κουρδικού κράτους, τη φορά αυτή στο έδαφος του Ιράν, με αποτέλεσμα να καταστήσει αναπόφευκτη την ίδρυση του τέταρτου αυτόνομου κουρδικού κράτους στο έδαφος της Τουρκίας. Αυτός ο φόβος έχει κυριεύσει τον Ερντογάν και όλο το βαθύ κράτος, ο οποίος Ερντογάν έχει πείσει τον Ντεβλέτ Μπαξελή, ηγέτη του συγκυβερνώντος κινήματος εθνικιστικής δράσης, να κάνει και αυτός μία επική κυβίστηση, κολοτούμπα τη λέει ο λαός μας, και να πάει να προσκυνήσει τους βουλευτές του κουρδικού κόμματος ΔΕΜΠ, το οποίο μέχρι χθες ονόμαζε προέκταση της τρομοκρατικής οργάνωσης PKK, σε εισαγωγικά αυτά έτσι. Στόχος του Ερντογάν είναι να παρουσιάσει ένα πακέτο παραχωρήσεων, σε εισαγωγικά πάλι στους Κούρδους της Τουρκίας, για να το σπάρει με την πλευρά του και να διαχειριστεί καλύτερα το εκτός συνόρων της χώρας του κουρδικό ζήτημα. Τα υπόλοιπα τα διαβάζουμε από τον Φικρέτ Ακφιράτ που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα, σε άρθρο του Φικρέτ Ακφιράτ που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Aydınlık. Τι λένε τα στελέχη του PKK
στη νέα προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού, υποτιθέμενη προσπάθεια του Ερντογάν. Περισσότερο από ένα στελέχη του ΠΚΚ έκαναν δηλώσεις την τελευταία εβδομάδα σχετικά με τις συζητήσεις για τη νέα πρωτοβουλία που ξεκίνησε όταν ο αρχηγός του κινήματος εθνικής δράσης, Ντεβλέτ Μπαξελή, έσφιξε τα χέρια στελεχών του κόμματος ΔΕΜ στην τελετή έναρξης των εργασιών της νέας κοινοβουλευτικής περίοδου της Μεγάλης Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης. Τα στελέχη του ΠΚΚ, Μπεσέ Χόζατ, είναι γυναίκα που είναι στην κορυφή της ηγεσίας, η Μπεσέ Χόζατ. Μουράτ Καραγιλάν, το βιβλίο του Μουράτ Καραγιλάν που μεταφράσαμε και είπαμε ότι όποιος θέλει να μάθει το κουρδικό είναι, θα έλεγα, ότι βιβλίο πυλώνας για το κουρδικό ζήτημα, ιδιαίτερα γενικώς και για την ιστορία και για το τώρα και για το μέλλον. Και ο Μουσταφά Καρασού είναι ένας πολιτικός εγκέφαλος του ΠΚΚ. Μίλησαν λοιπόν στα μέσα ενημέρωσης της οργάνωσης σε διαφορετικές μέρες. Για να δούμε τι λένε και οι τρεις. Μπεσέ Χόζατ. Η Μπεσέ Χόζατ είναι η πρώτη που έκανε δηλώσεις και είπε ότι αν θέλετε ειρήνη στο εσωτερικό της χώρας, το Ήμραλι είναι εκεί. Δηλαδή το νησί Καλόλυμνος όπου είναι ο Ζαλάν είναι εκεί. Πηγαίνετε και διαπραγματευτείτε με τον Ζαλάν. Και το κουρδικό μέσο παρουσίασε τη δήλωση με τον τίτλο «Η Χόζατ περιγράφει τη διαδικασία που ξεκίνησε με τη χειραψία του Μπαξελή ως ότι είπε ότι υφαίνουν ένα νέο παιχνίδι, ένα νέο κόλπο, μια νέα συνωμοσία». Και είπε η Χόζατ ότι στόχος είναι να απενεργοποιηθεί πλήρως η αντιπολίτευση και να εξοδετερωθεί πλήρως ο κουρδικός λαός στην Τουρκία. Η Χόζατ θεωρεί ότι οι ενέργειες των ΗΠΑ, της Αγγλίας και του Ισραήλ είναι ένας πόλεμος για την αποκατάσταση και αναδιοργάνωση των πολιτικών και οικονομικών ισορροπιών και του πολιτικού συστήματος του 21ου αιώνα και τονίζει ότι αυτή η διαδικασία αποδυναμώνει το Ιράν και την Τουρκία. Και λέει ότι ο κύριος φόβος της Τουρκίας είναι ότι οι Κούρδοι θα επωφεληθούν από αυτόν τον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή. Και υπενθυμίζει ότι την πρόταση που έκανε ο Μπαξελή τον Αύγουστο να δημιουργηθεί ένα σύμφωνο της Ιερουσαλήμ με πρωτοβουλία των χωρών της περιοχής των μουσουλμανικών, ιδιαίτερα της Τουρκίας, της Συρίας, του Ιράκ και της Αιγύπτου. Και συνεχίζει η Μπεσέ Χόζατ. Ποιος είναι ο φόβος της Τουρκίας? Οι Κούρδοι μπορούν να επωφεληθούν από αυτό το πολεμικό περιβάλλον. Οι Κούρδοι μπορούν να πετύχουν περισσότερα κέρδη στην παρούσα συγκυρία. Όλα αυτά είναι φόβος και πανικός για τον Ερντογάν και τον Μπαξελή. Λέει ότι οι Κούρδοι μπορούν να επωφεληθούν από αυτόν τον πόλεμο στη Συρία, το Ιράκ ή οπουδήποτε αλλού. Γι' αυτό ο Μπαξελή προτείνει το σύμφωνο της Ιερουσαλήμ. Θέλουν να ολοκληρώσουν τη γενοκτονία, σχηματίζοντας μια αντικουρδική συμμαχία, παίρνοντας στο πλευρό τους τη Συρία, το Ιράκ και το Ιράν και επιτιθέμενοι στους Κούρδους όλοι μαζί στη Συρία, στο Ιράκ και οπουδήποτε αλλού. Ασκεί αυτή την πολιτική για να λάβει την υποστήριξη του Συριακού καθεστώτος, του Ιράν και του Ιράκ στην επίθεση στη Βόρεια Συρία και στη Ροζάβα. Άρα τι μας λέει η Μπεσέ Χόζατ? Ότι η Τουρκία προσπαθεί να κάνει μια συμμαχία με τη Συρία, το Ιράν και το Ιράκ και να επιτεθούν όλοι μαζί εναντίον των Κούρδων στη Ροζάβα. Εκεί στην Ουάσιγκτον αυτοί που συνεργάστηκαν με τους Κούρδους για να νικήσουν το Ισλαμικό κράτος, το οποίο Ισλαμικό κράτος απειλούσε και τα δικά του συμφέροντα και τη Δύση ολόκληρη. Αν καταλάμβανε το Ισλαμικό κράτος τη Συρία και αποκτούσε πρόσβαση στην Ανατολική Μεσόγειο, θα έπαιρνε τις ακτές, έφτασε, 10 χιλιόμετρα έφτασε, τότε θα είχε εγκατασταθεί στην περιοχή και θα αποτελούσε ένα ζήτημα ασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο. Άρα οι Αμερικανοί, για να φτάσουν να συνεργαστούν με τους Κούρδους, είδαν αυτή την απειλή. Σε αυτόν τον αγώνα οι Κούρδοι έχασαν 14-15 ανθρώπους νεκρούς. Οι περισσότεροι από 20 μέχρι 25 ετών, οι περισσότεροι, και υπερδιπλάσιος αριθμός τραυματιών. Αυτά τα βλέπουν εκεί στην Ουάσιγκτον, γιατί ο Τραμπ τους πρόδωσε μια φορά και άφησε να μπουν, αποσύρθηκε από την περιοχή, άνοιξε το δρόμο για να μπουν οι Τούρκοι και τελικά μετάνιωσε, πήρε πίσω την απόφασή του. Τα βλέπουν στην Αμερική ότι η Τουρκία κινείται εναντίον τους στην ουσία και εναντίον των συμμάχων τους. Λοιπόν,
Για να δούμε τι λέει ο Μουράτ Καραγιλάν, ο στρατάρχης ας πούμε των Κούρδων. Κανείς να μην κάνει όνειρα. Τα λέει προς τους Τούρκους αυτό, προς την Άγκυρα. Ο Καραγιλάν είπε, δεν πρέπει να δίνουμε και πολύ νόημα ή να υπερβάλλουμε στο χαιρετισμό που δόθηκε στο κόμμα Ντεμ από τον Μπαχτσελή. Κάποιοι λένε ακόμη και αναρωτιούνται αν θα ξεκινήσει μια νέα διαδικασία για την πολιτική επίλυση του Κουρδικού. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Κανείς δεν πρέπει να παγιδευτεί σε αυτά τα όνειρα, είπε ο Κούρδος ηγέτης, συνεχίζοντας ως εξής. Ο Ταΐπ Ερντογάν θέλει να φέρει την αντιπολίτευση στα μέτρα του. Θέλει ακόμη και να παίξει βάζοντας το χέρι μέσα στην αντιπολίτευση, να τους ελέγξει. Θέλει να τους βάλει να τους βάλει να είναι σε αμφιβολία. Ωστόσο αυτή η κυβέρνηση έχει κολλήσει και θέλει να απελευθερωθεί από αυτό το αδιέξοδο. Οι προσπάθειές τους είναι προς αυτή την κατεύθυνση, έτσι πρέπει να ερμηνευτούν οι κινήσεις τους. Με άλλα λόγια, η αντιπολίτευση να μην πείθεται με αυτά τα κόλπα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, αυτό είναι ένα παιχνίδι. Και στη συνέχεια, ο Καραγιλάν υποστηρίζει ότι η διαδικασία που ξεκίνησε με την επέκταση του πολέμου από το Ισραήλ δημιούργησε κάποιες ευκαιρίες για τους Κούρδους. Ισχυρίζεται ότι γίνεται προσπάθεια αναδιοργάνωσης της περιοχής και ότι η Τουρκία, η οποία έχει αποκλειστεί από αυτήν τη διαδικασία, ανησυχεί και αναρωτιέται εάν σε αυτήν τη διαδικασία αναδιοργάνωσης θα συμπεριλάβουν τους Κούρδους στο νέο σχέδιο για την περιοχή. Γι' αυτό η Τουρκία θέλει να πάρει με το μέρος της στη Συρία, το Ιράν, το Ιράκ και το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν του Ιράκ και να στραφούν όλοι εναντίον μας, εναντίον των Κούρδων, είπε ο Καραγιλάν. Και ο Μουσταφά Καρασού λέει είναι μια παγίδα που στείνεται κατά του κόμματος ΔΕΜ, κατά του Κουρδικού κόμματος. Η χειραψία του Μπαξελή είναι απέτηση της πολιτικής του βαθέως κράτους και της διεύθυνσης ανορθοδόξου πολέμου. Και λέει ότι αυτή είναι μια παγίδα του διδήμου ΑΚΠ ΜΕΧΑΠ εναντίον του κόμματος ΔΕΜ. Λοιπόν, επειδή ορισμένοι μου λέγατε τι γίνεται με το κουρδικό, τι γίνεται με το κουρδικό, νομίζω σας έδωσα μια εικόνα που τώρα δεν θέλω να ευλογήσουμε τα γένια μας, που δεν υπάρχει αλλού ούτε εντός ούτε εκτός Ελλάδας. Αυτή είναι η εικόνα. Σήμερα ο Σόλτς, ο Γερμανός καγκελάριος, είναι στην Τουρκία. Τι τον όθησε να πάει στην Τουρκία? Τον όθησε η τεράστια πίεση που δέχεται όχι μόνο ο ίδιος, το πολιτικό σύστημα στη Γερμανία, από το μεταναστευτικό και από την εναλλακτική για τη Γερμανία. Ήρθε σήμερα μια κοπέλα από μια πόλη που βρίσκεται κάπου εκεί κοντά στη Στουτγκάρδη. Εδώ, από τον Ποντιακό Σύλλογο που έχω πάει εκεί 2-3 φορές, εκεί ένας ιερέας έχει κάνει καταπληκτική δουλειά, ό,τι δεν μπόρεσε να κάνει το κράτος, έκανε την μεγαλύτερη ελληνοορθόδοξη εκκλησία εκτός Ελλάδος, με πνευματικό κέντρο, με αίθουσες, τώρα μου λένε ότι κάνει και για τα σχολεία εκεί να στεγάζουν τα σχολεία. Ένας άνθρωπος, με τη βοήθεια των πιστών, ένας άνθρωπος και των αρχών του γερμανικού κράτους. Εν πάση περιπτώσει, και ρώτησα τι είναι αυτό το AfD. Μου είπε είναι ότι είναι Χρυσή Αυγή εδώ. Επαναλαμβάνω, ένα κορίτσι που δεν είναι βουτυγμένο στην πολιτική, ότι ήταν εδώ, λέει, η Χρυσή Αυγή, αυτό είναι. Λέω, έχετε τέτοιο εκεί πέρα? Λέει, δεν έχουμε πολύ, αλλά θα έρθει. Γιατί το λες αυτό? Ρώτησα. Πολλές φορές, επαναλαμβάνω, ο απλός κόσμος είναι που μας δείχνει την αλήθεια, διότι δεν έχει ιδεολογικές αγκυλώσεις. Μου λέει, έχει με όλους αυτούς που έρχονται, λέει, κάθε μέρα, αυτοί, λέει, θα γιγαντωθούν. Λέω, ποιοι έρχονται? Λέει, οι μετανάστες. Λέω, τι συμβαίνει? Εγώ, λέει, τώρα η κοπέλα είναι 25-30 χρονών, δεν κατάλαβα, και μου λέει, το σκέφτεσαι πλέον, μόλις πέσει ο ήλιος, μόλις σκοτεινιάσει, δεν βγαίνεις έξω, φοβάσαι να βγεις. Προσέξτε, μια χώρα που ήταν ασφαλής, η Γερμανία, φοβάσαι να βγεις. Άρα το πρόβλημα αυτό, ή τέλος πάντων αυτή η κατάσταση όπως εξελίσσεται με το μεταναστευτικό, αλλά και τα οικονομικά προβλήματα που σχετίζονται με το συνεχιζόμενο πόλεμο στην Ουκρανία, οδήγησαν τον Σόλτς
Τουρκία να προσπαθήσει να συνδιαλλαγεί, να διαπραγματευτεί με τον Ερντογάν. Βρήκες άνθρωπο να τον χορέψει το ταψί ο Ερντογάν για να διαχειριστούν το θέμα το μεταναστευτικό. Γιατί εκτός από το μεταναστευτικό με τη γενική έννοια έχει και το ειδικό τμήμα που αφορά Τούρκους πολίτες που πηγαίνουν κατά δεκάδες χιλιάδες και δημιουργούν και σοβαρά προβλήματα. Και έχουν κάνει μια συμφωνία οι δύο Υπουργοί Εσωτερικών, Γερμανίας και Τουρκίας, για να παίρνουν 500 Τούρκους πολίτες των οποίων έχει απορριφθεί η αίτηση για άσυλο, να τους δέχεται η Τουρκία πίσω. Και τι ζητάει ο Ερντογάν? Καλά, τα μαλλιά της κεφαλής του ζητάει, συν τα Eurofighter. Εάν η Τουρκία πάρει τα Eurofighter, ό,τι και να τους δώσει ο Γεραπετρίτης και ο Μητσοτάκης, θα δείτε τι θα γίνει την επόμενη μέρα στο Αιγαίο. Άντε να δούμε τι κάνουν οι δικοί μας οι μάγκες στο Βερολίνο και εδώ τα Υπουργεία Εξωτερικών, πώς θα διαχειριστούν αυτή τη νέα κατάσταση. Εκεί είπε ο Ερντογάν διάφορα με τον Σόλτς, δεν χρειάζεται τώρα να τα πούμε, ακούστε στα δελτίο ειδήσεως, εκεί τα λένε αυτά. Τώρα, ο Φιντάν συναντήθηκε με τον Αράγτζη και εκεί είπε το Ισραήλ προσπαθεί να παρασύρει το Ιράν σε πόλεμο, είπε ο Αράγτζη. Επαναλαμβάνω την προειδοποίηση που κάνουμε από την αρχή της κρίσης. Μην υποτιμάτε ποτέ τον κίνδυνο να εξαπλωθεί ο πόλεμος σε ολόκληρη την περιοχή. Τα ίδια λέει και ο Ερντογάν και ο Φεντάν. Προσέξτε, αυτό τους φέρνει πιο κοντά για να κινηθούν αντίον των Κούρδων. Τα είπαμε αυτά. Τώρα, η Τουρκία προσπαθεί να παίξει πραγματικά πρωταγωνιστικό ρόλο στο θέμα της Χαμάς, σε συνεννόηση με το Ιράν και με το Κατάρ, και ο Φιντάν δέχθηκε αντιπροσωπεία 6 ατόμων της Χαμάς, συζήτησε μαζί τους δημοσίως, δεν φοβούνται να το κάνουν αυτό. Ανάμεσα στους 6 είναι και ο επόμενος αρχηγός της Χαμάς. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα από τις απειλές του Κάτζ και του Νετανιάχου. Συνομιλίες με εκπροσώπους της Χαμάς είχε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Φιντάν. Συγκεκριμένα, ο Φιντάν εξέφρασε τα συλληπιτήριά του για το θάνατο του Σινουάρ, σύμφωνα με ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Στη διάρκεια της συνάντησης, ο Φιντάν δήλωσε ότι η Τουρκία θα χρησιμοποιήσει όλα τα διπλωματικά μέσα για να κινητοποιήσει τη διεθνή κοινότητα ενάντια στην ανθρωπιστική καταστροφή στη Γάζα. Απάντηση έδωσε ο Μέρ Τσελίκ, ο εκπρόσωπος του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, στον Υπουργό Εξωτερικών του Ισραήλ Κάντς, που έκανε χθες την ανάρτηση και είπε στον Ερντογάν: «Πάρτονα το φίλο σου», εννοώντας το Σινουάρ. Ο Κάντς είναι ένας αξιωματούχος της βαρβαρότητας που υπερηφανεύεται για το φόνο και τη γενοκτονία. Ο Κάντς και άλλοι σαν αυτόν επιτίθενται στον πρόεδρό μας, τον υπερασπιστή των ανθρωπίνων αξιών, εδώ γελάνε ή μάλλον ξεκαρδίζονται, εξαιτίας των εγκλημάτων που διέπραξαν κατά της ανθρωπότητας. Γιατί είναι το όργανο ενός δικτύου δολοφόνων και γενοκτώνων που είναι εχθρός της ανθρωπότητας. Η αντίσταση στη Γάζα είναι η κορυφή της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Τελικά η ανθρώπινη αξιοπρέπεια θα θριαμβεύσει έναντι της βαρβαρότητας. Ο Κάτζ και άλλοι εγκληματίες θα λογοδοτήσουν οπωσδήποτε ενώπιον του νόμου που υπερασπίζεται τις ανθρώπινες αξίες. Αυτά λοιπόν με την Τουρκία. Πάμε τώρα στο Ισραήλ. Εδώ λοιπόν υπάρχουν ακόμα οι πανηγυρισμοί, αλλά ενώ δεν έχουν κοπάσει οι πανηγυρισμοί στο Ισραήλ για τον θάνατο του Σινουάρ, είχαμε μία επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος παρόμοιο με αυτό με το οποίο επιτέθηκε η Χεσμολάχ στην ταξιαρχία Γκολάνη, εκεί δίπλα στη Χάιφα. Τη φορά αυτή στόχος ήταν η κατοικία του Νετανιάχου. Κυκλοφόρησαν κάποιες φωτογραφίες, όντως το μη επανδρωμένο αεροσκάφος έπληξε την κατοικία, υπάρχει μια φωτογραφία, έκανε εκεί μια ζημιά. Διάφοροι στο Ισραήλ και όχι μόνο λένε ότι στόχος ήταν ο Νετανιάχου, να σκοτώσουν τον Νετανιάχου για να πάρουν εκδίκηση για όλες τις
δολοφονίες του Χανίγια, ό,τι έκαναν οι Ισραηλοί να την πάρουν σκοτώνοντας τον Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου βγήκε και έκανε δήλωση, εδώ είμαι και θα σας πάω μέχρι το τέλος. Τον είδα εκεί σε ένα γκαζόν, έκανε μια δήλωση. Κατά τα άλλα συνεχίζονται οι ρουκέτες, η εκτόξευση ρουκετών από τη Χεσβολάχ, αλλά και οι βομβαρδισμοί από την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία, η οποία ζήτησε, σημείωσε πάνω στο χάρτη της Βηρητού, της πλευράς όπου κατοικούν οι Σιήτες, 2 κτίρια, τα οποία είναι της Χεσβολάχ, και ζήτησε από τους πολίτες να απομακρυνθούν 500 μέτρα από αυτά, διότι θα έρθουν οι βόμβες. Κατά τα άλλα είχαμε ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος, όπως λένε η Ιρακινή Ισλαμική αντίσταση, πάλι στο Γκολάν, στο κατεχόμενο Γκολάν. Αυτά σε γενικές γραμμές, και φυσικά υπάρχουν οι πιέσεις ή οι διεργασίες που γίνονται για να τώρα που εξέλιπεν το εμπόδιο που λέγεται Γιαγιά Σινουάρ, να γίνει μια συμφωνία για την απελευθέρωση των ομήρων. Η Χαμάς δηλώνει, παρότι ακέφαλοι, δεν θα απελευθερωθούν οι όμηροι χωρίς κατάπαυση του πυρός και απόσυρση των Ισραηλινών στρατευμάτων. Η ανθρωπιστική κρίση είναι στο σοβαρότερο σημείο της στη Γάζα αυτή τη στιγμή, και στα νοσοκομεία αλλά και στην κοινωνία. Πεθαίνουν τα παιδιά από την πείνα, είναι τραγική η κατάσταση. Παρότι υπάρχουν πιέσεις και ευχές για αυτό, θεωρώ ότι αν δεν εκλεγεί η ηγεσία, ότι αυτό είναι και ανεδαφικό. Με ποιον θα διαπραγματευτείς? Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτά. Για να δούμε τώρα τι έχουμε. Επίσης οι Ισραηλοί επιμένουν να φύγει η UNIFIL. Εκτιμώ ότι αν φύγει η UNIFIL, θα παραμείνουν εκεί οι Ισραηλοί ως δύναμη κατοχής. Αυτή πιστεύω ότι είναι η άποψη. Γι' αυτό το λόγο τα κάνουν οι Ισραηλοί. Πάμε να δούμε τώρα. Τι είπε ο Αράγτζη? Η υπόθεση της απελευθέρωσης της Παλαιστίνης είναι πιο ζωντανή σήμερα από ποτέ. Τώρα, συγγνώμη, με 600.000 επίκους, εκ των οποίων 170.000 έχουν όπλα, όπως μας είπε ο Μπενγκβίρ, στη Δυτική Όχθη, η οποία έχει γίνει, άμα δείτε το χάρτη και τους παράνομους οικισμούς που έχουν χτιστεί, έχει χαθεί η εδαφική συνέχεια, και με τη Γάζα ισοπεδωμένη. Πώς είμαστε πιο κοντά από ποτέ? Μερικές φορές οι πολιτικοί τα λένε για να το πιστέψουν οι ίδιοι, για να το πιστέψουν οι άλλοι. Πώς είμαστε πιο κοντά από ποτέ στην απελευθέρωση της Παλαιστίνης? Για πες το μας και μας να το μάθουμε. Όλες οι χώρες που βρίσκονται γεωγραφικά μεταξύ μας και του Ισραηλινού καθεστώτος έχουν ανακοινώσει ότι δεν θα επιτρέψουν τη χρήση του αέριου χώρου τους εναντίον της Ισλαμικής Δημοκρατίας στο Ιράν, είπε ο Αράγτζη. Τότε όπου θα περάσουν οι Ισραηλινοί? Μία δεύτερη συστοιχεία THAAD φέρεται να ζήτησε το Ισραήλ από τη ΣΥΠΑ για την προστασία της χώρας σε περίπτωση αντίδρασης του Ιράν σε μία αναμενόμενη Ισραηλινή επίθεση. Την πληροφορία μετέδωσε το κανάλι 12. Μετά το θάνατο του Σινουάρ παραμένει το ερώτημα ποιος θα τον διαδεχθεί. Σύμφωνα με ειδικούς, ο νέος πολιτικός ηγέτης θα εδρεύει εκτός λωρίδας της Γάζας, όπως το έλεγα τόσο καιρό. Είναι δυνατόν να κάθεις εκεί? Το τέλος ήταν προδιαγεγραμμένο. Ο αδερφός του Σινουάρ, ο Μοχάμαντ, αναμένεται ότι θα αναλάβει σημαντικό ρόλο και θα παραμείνει για να διευθύνει τον πόλεμο εναντίον του Ισραήλ. Η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, η οποία εκπροσωπεί και τον Παλαιστινιακό λαό διεθνώς αναγνωρισμένη, εκφράζει τα συλληπιτήριά της για το μαρτύριο του αρχηγού της Χαμάς Σινουάρ, κάνοντας κάλεσμα σε ενότητα μεταξύ όλων των Παλαιστινιακών φατριών. Η Εκτελεστική Επιτροπή της Οργάνωσης για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης εκφράζει τα συλληπιτήριά της στον Παλαιστινιακό λαό και σε όλες τις εθνικές φατρίες για το μαρτύριο του μεγάλου εθνικού ηγέτη Γιαγιά Σινουάρ, επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, αναφέρεται σε ανακοίνωση της ΠΛΟ. Η απώλειά του είναι σίγουρα οδυνηρή για το μέτωπο της αντίστασης κατά το Ισραήλ, αλλά η αντίσταση δεν θα τελειώσει καθόλου με το μαρτυρικό θάνατο του Σινουάρ, είπε ο Χαμενεή, ο οποίος είπε και άλλα πράγματα.
Ο Μαρουάν Αλ Χόμς, διευθυντής των νοσοκομείων παιδείου του Υπουργείου Υγείας της Λωρίδας της Γάζας, λέει ότι το σύστημα υγείας στον πολιορκημένο θύλακα βρίσκεται αυτή τη στιγμή υπό καταστροφή και εξόντωση. Πεθαίνουν τα παιδιά, τέλος πάντων η κατάσταση είναι τραγική. Ο Ισραηλινός στρατός δηλώνει ότι σκότωσε περίπου 60 στελέχη της Χεσμολάχ την Πέμπτη σε μάχες στο νότιο Λίβανο. Η Χεσμολάχ ανέφερε χθες βράδυ ότι εκτόξευσε πυράβλους στη Χάιφα, στο βόρειο Ισραήλ, καθώς και ομοβροντία ροκετών σε ζώνες στα βόρεια αυτής της μεγάλης παραθαλάσσιας πόλης. Σήμερα το πρωί ξανά είχαμε επιθέσεις με της Χεσμολάχ με drones. Οι σιρήνες χτύπησαν στο Τελ Αβίβ και στη Χάιφα, ενώ ένα ντρόν διαπέρασε την Ισραηλινή άμυνα και έπεσε σε κτίριο στην περιοχή Κεσάριας, μεταξύ Τελ Αβίβ και Χάιφας, στο σπίτι του Νετανιάχου. Τα Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης δημοσίευσαν μια φωτογραφία από τα επακόλουθα μιας επίθεσης στο σπίτι του Νετανιάχου. Το κανάλι 12 του Ισραήλ, επικαλούμενο τις πηγές ασφάλειας του Υπουργικού Συμβουλίου του Νετανιάχου, υποστηρίζει ότι η σημερινή επιχειρησία δολοφονίας κατά του Πρωθυπουργού του Ισραήλ έγινε απευθείας από το Ιράν. Αυτό θα αποτελέσει πιθανόν, για να το λένε, και μία αφορμή να χτυπήσουν και αυτοί κατοικία πολιτικού στελέχους και το Ισραήλ. Ραδιόφωνο του Ισραηλινού στρατού. 115 ρουκέτες εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο το μεσημέρι σήμερα, Σάββατο. Σύμφωνα με αξιωματούχο της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας. Τα δύο στρατηγικά βομβαρδιστικά, τα όρατα B2, τα Spirits, απογειώθηκαν από την Αυστραλία. Πέρασαν όλον τον Ατλαντικό, έκαναν φυσικά ένα αέριο ανεφοδιασμό με αεροσκάφη KC-46 και KC-135 και χρησιμοποιήθηκαν για να χτυπήσουν στόχους στους Χούθι. Αυτό έγινε για πρώτη φορά μετά το 2017 που χρησιμοποιήθηκαν στη Λιβύη. Η παρουσία τους έχει διπλό στόχο. Πρώτον, εκτιμώ ότι επειδή φέρουν αυτά βόμβες διάτρησης για υπόγειους στόχους, άρα χτύπησαν υπόγειους στόχους, πήραν πληροφορίες και χτύπησαν υπόγειους στόχους, και δεύτερον, ήθελαν να δώσουν ένα μήνυμα στο Ιράν ότι είμαστε εδώ. Ο επόμενος στόχος θα είστε εσείς. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Βλέπω ότι υπάρχει ένας χάρτης που σας το έχω ξαναπεί, δεν ξέρω, που δεν γράφει πηγή, που δείχνει αυτή τη στιγμή τι εκλέγει ποιος με βάση τη φωτογραφία της στιγμής. Και λέει ότι ο τυφώνας Μίλτον έκανε τη δουλειά του. 226 εκλέκτορες, αν γινόταν εκλογές σήμερα, θα εξέλεγε η Χάρις και 312 ο Τραμπ. Φαίνεται πάντως ότι η ψαλίδα όχι μόνο κλείνει μεταξύ της Κάμαλα Χάρις και του Τραμπ, φαίνεται ότι ο Τραμπ έχει πάρει μια προπορία τις τελευταίες ημέρες. Πάντως είπε κάπου η Κάμαλα Χάρις ότι πρέπει να περιορίσουμε την χρήση κόκκινου κρέατος, δηλαδή του αγελαδενού. Αυτό για την Αμερική, ξέρετε, έχουν τεράστιες παραγωγές βοήου κρέατος. Αυτό το εκμεταλλεύτηκε ο Τραμπ και το έχει βάλει στην καθημερινή του ρητορική απευθυνόμενος στον κόσμο. Επίσης κάπου είπε ότι τα πολλά παράθυρα δημιουργούν ενεργειακό πρόβλημα, δηλαδή χρειάζεται περισσότερη ενέργεια για να θερμάνει σπίτια όταν έχεις παράθυρα, και λέει θα μας βάλει να χτίζουμε σπίτια χωρίς παράθυρα, κάθε υπερβολή είναι και αυτό. Επίσης λέει ότι ο Τραμπ, τι άλλο λέει, για να σας πω, με τη Χάρις η Αμερική θα καταδικαστεί σε παρακμή, απελπισία και απόγνωση. Δεκάδες εκατομμύρια παράνομοι αλλοδαποί θα εισβάλλουν στις πόλεις και τις κομοπόλεις μας. Το Medicare και η κοινωνική ασφάλιση θα καταρρεύσουν. Οι επιχειρήσεις θα απαξιωθούν, θα καταρρεύσει το χρηματιστήριο όπως το 1929, θα εκμεδενιστούν οι συντάξεις και όλοι οι συνταξιοδοτικοί λογαριασμοί. Θα προκληθεί κατακόρυφη πτώση του εισοδήματος, θα εκτιναχθούν οι λογαριασμοί της εφορίας και θα εξαφανιστούν οι θέσεις εργασίας και θα πέσει και ένας μετεωρίτης. Εντάξει, τώρα αυτά είναι και καταστροφολογία, πιστεύω. Εν πάση περιπτώσει, ενώ συμβαίνουν αυτά,
Και ενώ χθες είπαμε ότι βγήκε το θέμα της λογοκλοπής της Κάμαλα Χάρις, που στην Αμερική η λογοκλοπή είναι χειρότερο έγκλημα από μια ένοπλη ληστεία. Είναι τεράστιο θέμα. Τέλος πάντων, τα μέσα ενημέρωσης που ελέγχονται από τους δημοκρατικούς προσπαθούν το θέμα να το κρατήσουν χαμηλά και θα το κρατήσουν πιθανόν. Και ήρθε τώρα η απάντηση. Προσέξτε, ο ειδικός εισαγγελέας Jack Smith έδωσε χθες στη δημοσιότητα σχεδόν 2.000 σελίδες εγγράφων με αυστηρά επεξεργασμένες πληροφορίες για την ποινική υπόθεση υπονόμευσης των εκλογών του 2020 εναντίον του Τραμπ, και λένε μέσα διάφορα για να τον φέρουν σε δύσκολη θέση. Φαίνεται δηλαδή ότι έχει αρχίσει ο πόλεμος και με χτυπήματα όχι κάτω από τη μέση, αλλά... Λοιπόν, κοινή δήλωση του Biden, του Μακρόν, του Σόλτς και του Στάρμερ στο Βερολίνο. Λοιπόν, οι 4 ηγέτες δεσμεύονται να συνεχίσουν να υποστηρίζουν την Ουκρανία στις προσπάθειές της να εξασφαλίσει μια δίκαιη και διαρκή ειρήνη, βασισμένη στο διεθνές δίκαιο συμπεριλαμβανομένου του χάρτη των ΗΕ και στο σεβασμό της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας. Επίσης ζητούν κάτι για τη Γάζα. Αυτά λοιπόν με τις ΗΠΑ. Πάμε στη Ρωσία να τελειώνουμε γρήγορα. Πάμε. Η Ζαχάροβα. Η Αμερική ανάγκασε τον δανό λιμενάρχη να σιωπήσει για το σαμποτάζ στο Nord Stream. Και λέει, ο λιμενάρχης του νησιού Κριστιάνο Τζον Άνκερ Νίλσεν δηλώνει ευθέως ότι τα τελευταία 2 χρόνια αναγκάστηκε να σιωπήσει για τα όσα είδε πριν από την έκρηξη των Nord Stream, των αγωγών, έγραψε η Ζαχάροβα στο κανάλι της. Και είπε ότι εκείνες τις μέρες αυτός είχε εντοπίσει να πλέουν στην περιοχή αμερικανικά πλοία με κλεισμένους τους αναμεταδότες που δηλώνουν τη θέση τους τις ημέρες που προηγήθηκαν της έκρηξης του Nord Stream, και πήγαν και του είπαν, σώπα μην μιλάς. Τώρα 2 χρόνια μετά αυτός πήρε θάρρος και μιλάει. Τώρα πήγαν και εμάς να μας πούν ότι τέτοια επιχείρηση, ρωτήστε οποιοδήποτε βατραχάνθρωπο που θέλετε, δεν μπορεί να γίνει από άτομο ή από ομάδα ιδιωτών. Αυτή είναι υπόθεση κράτους, για να μην πω και κρατών. Τώρα ποια κράτη, ποιοι ήθελαν να σταματήσουν η αγωγή από τη Ρωσία, ποιοι έκαναν τον πόλεμο, προκάλεσαν τον πόλεμο στην Ουκρανία, αυτοί ανατείναξαν και τον αγωγό. Τι κάνει νιάο στα κεραμίδια. Μεγάλο θέμα είναι πάντως. Τα πρώτα μαχητικά Mirage 2000 θα παραδοθούν στην Ουκρανία στις αρχές του 2025, δήλωσε ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών, ο οποίος βρίσκεται στο Κίεβο. Ενδεχόμενη ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ θα καθιστούσε αδύνατη την πολιτική και διπλωματική επίλυση της σύγκρουσης και θα οδηγούσε στην κλιμάκωσή της, μετέδωσε το πρακτορείο ειδήσεων ΡΙΑ ρωσικό, επικαλούμενη σημερινή δήλωση του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών. Σημαίνει θα έχουμε πόλεμο μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ. Ανταλλαγή 95 Ουκρανών και 95 Ρώσων αιχμαλώτων πολέμου έγινε ύστερα από διαπραγματεύσεις που πραγματοποιήθηκαν υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Ο Πούτιν κατηγόρησε τις ΗΠΑ ότι πυροδοτούν εντάσεις στην Ασία που απειλούν τη Ρωσία και την Κίνα. Μίλησε σε δημοσιογράφους ο Πούτιν εν ώψη της Συνόδου Κορυφής των χωρών που ανήκουν στην ομάδα BRICS, η οποία θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη εβδομάδα στην πόλη Καζάν. Ο Πούτιν επιθυμεί να οικοδομήσει την ομάδα των BRICS, η οποία έχει διευρυνθεί και περιλαμβάνει, εκτός από τις πρώτες, Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και Νότια Αφρική, περιλαμβάνει πλέον την Αίγυπτο, την Αιθιοπία, το Ιράν και τα Εμιράτα, και λέει ότι τώρα θα βάλουμε κι άλλους, πιθανόν να μπει και η Τουρκία τώρα. Ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping κάλεσε τις πυραυλικές δυνάμεις του Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού να βελτιώσουν τις αποτρεπτικές τους ικανότητες. Τους έκανε επιθεώρηση. Λοιπόν, αυτά λέει ο Πούτιν. Είμαστε έτοιμοι για διάλογο με την Ουκρανία, αλλά στη βάση της κοινής πρότασης Κίνας-Βραζιλίας, η οποία στηρίζεται στην πρόταση που είχε συζητηθεί στην Κωνσταντινούπολη και είχε γίνει το 2022 δεκτή από την Ουκρανία, μετά από παρέμβαση της Βρετανίας και της Αμερικής, πήρε την υπογραφή της πίσω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.